Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αυτό εδώ που βλέπετε είναι ένα σύστημα ψηφιοποίησης βιβλίου με χρήση φωτογραφικής κάμερας. Ουσιαστικά θάπτεται το βιβλίο πάνω σε δύο τζάμια, απέναντι είναι δύο κάμερες και με ένα κουμπί τραβάει φωτογραφία κάθε φορά που είναι οι σελίδες οι οποίες επιθυμώ. Οι σελίδες γίνονται με το χέρι. Η βάση του βιβλίου μετακινείται δεξιά και αριστερά για να μπορεί το πάχος του να εφάπτεται πάνω στα τζάμια και να μην χαλάει η μηχανική συμπεριφορά του βιβλίου, να μην γίνεται εδώ πέρα μια τσάκιση στη μέση. Πριν ξεκινήσω και ουσιαστικά έχει τελειώσει η παρουσίαση και ξεκινάω να δείξω κάποιες βασικές αρχές ψηφιοποίησης πάνω στις οποίες έχει κατασκευαστεί αυτό το μηχάνημα. Πριν ξεκινήσω να φωτογραφίσω χρησιμοποιώ έναν καθρέφτη και από το σταυρό της κάμερας βλέπω ότι θέλω να δω στο είδωλο την κάμερα, τον κύκλο, το φακό. Και ο λόγος είναι γιατί αν γίνει αυτό τότε οι γραμματοσυρές είναι ίσιες. Ισιώνουν όταν θα γίνουν ασπρόμαυρες οι σελίδες. Οι αποστάσεις μεταξύ του τζαμιού και της κάμερας είναι πάντα σταθερές, επομένως όταν θα γίνουν ασπρόμαυρες σελίδες και θα γίνει PDF, όλες οι σελίδες μονέζυγες θα έχουν ίδιο πλάτος. Θα πρέπει να προσέξει όποιος φτιάξει ένα τέτοιο σκάνερ με ό,τι κάμερες και αν χρησιμοποιήσει να έχει καλή επαναληψιμότητα, δηλαδή να ξέρει ότι θα πατήσει ένα κουμπί και θα τραβήξουν και οι δύο ταυτόχρονα φωτογραφίες. Θα πρέπει να προσέξει τη τροφοδοσία που γίνονται οι κάμερες. Στη συγκεκριμένη έχω κρατήσει το πλαίσιο από την μπαταρία, έχω κρατήσει την πλακέτα και είναι συνδεδεμένες με δύο τροφοδοτικά που δίνουν αυτό το νούμερο για τις κάμερες. Επομένως, εκεί που μπορούσα μέχρι 400 σελίδες να βγάλω με τις μπαταρίες, πλέον δεν χρειάζεται να τις μετακινώ από τις θέσεις τους και έχω ενεργειακή επάρκεια για όσο χρειάζεται. Η συγκεκριμένη ξυλοκατασκευή έχει καλή αποδοτικότητα φωτογράφησης, δηλαδή με τις συγκεκριμένες κάμερες, οι κάμερες μπορούν να τραβήξουν μέσα 1800 σελίδες την ώρα. Εγώ το maximum, με τον τρόπο που γυρνάω σελίδες, μπορώ μέχρι και 1500 max. Αν το κάνω σαν τρελό κιόλας. Επίσης, θα πρέπει να προσέξει κάποιος την αποτελεσματικότητα της φωτογράφησης. Δηλαδή, έχει ένα βιβλίο 600 σελίδες. Πόσες σελίδες θα χρειαστεί να ξαναφωτογραφίσει, πόσες σελίδες όταν θα κάνει μια μετονομασία του αριθμού του αρχείου με το όνομα που θα δώσει, θα γίνεται μια σωστή αντιστοίχηση και δεν θα χρειάζεται να ξαναφωτογραφίσει σελίδες που έχουν βγει θολές ή δεν έχουν βγει και καθόλου, προκειμένου να έχει ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Και αυτός είναι ο λόγος που χάνουν τα αυτόματα, δηλαδή ότι έχεις συστήματα τα οποία γυρνάνε αυτόματα τις σελίδες, αλλά δεν σου λένε πόσες σελίδες χρειάζεται να ξαναφωτογραφηθούν μετά από αυτή τη διαδικασία. Με τη συγκεκριμένη μέθοδο έχει το καλό ότι μπορεί να, όπως και τώρα έγινε, να βγάλεις δύο φορές ας πούμε την ίδια σελίδα, αλλά μετά που θα τις κοιτάξεις να διαγράψεις τη μία από τις δύο για να γίνει σωστή η αντιστοίχηση με τη μετονομασία. Και αν λείπει κάποια, να σημειώσεις ένα χαρτί ποια είναι το όνομα που θα πρέπει να δώσει μετά στην αλληλουχία, προκειμένου να, ας πούμε, αν λείπει 200 και θα δεις όνομα 202. Αν θα δεις δηλαδή 98, λείπει 200, οπότε θα δεις κατευθείαν 202. Άρα θα πρέπει να δώσεις 199 κάτι για να μετά όταν θα ξαναγίνει η μαζική ονομασία να μπορείς να έχεις την 198, για τις υγείας μιλάω, μετά τη 200 και ύστερα τη 202. Θα πρέπει να διατηρηθούν, όπως είπα, όλες οι αποστάσεις
οι ίδιες συνθήκες φωτογράφησης και στη συγκεκριμένη περίπτωση μονές υγιές έχουν περίπου το ίδιο πλαίσιο. Δεν γίνεται πολύ αντιληπτή η διαφορά και επίσης όταν θα διαβάσει μετά στο e-book reader μάλλον δεν θα την καταλάβει. Χρειάζεται live view γιατί μπορεί το βιβλίο να έρθει πιο κάτω και να, ας πούμε τώρα, δεν φαίνεται όλο το κείμενο, οπότε πρέπει να υπάρχει διαρκή εποπτεία του που κοιτάνε οι κάμερες και θα πρέπει να προσέξει τις γωνίες του φωτισμού, το τζαμιόνε και τον κάμερο. Εδώ υπάρχει ένα φως και χτυπάει 100 μοίρες γωνία σε ένα επίπεδο το οποίο είναι περίπου έτσι. Οι κάμερες είναι πάντα απέναντι, αλλά έχουν αυτά εδώ πέρα για να μην υπάρχουν αντανακλάσεις πάνω στα τζάμια. Θα πρέπει να προσέξει πάρα πολύ τις γωνίες για να φαίνεται το κείμενο και το αποτέλεσμα φαίνεται κάπως έτσι. Λοιπόν, είναι ένα e-book το οποίο είναι σπασμένο με Core Reader. Γενικά όλα τα e-book είναι σπασμένα με e-book reader και καλό είναι να κοιτάξει πριν ξεκινήσει να ψηφιοποιεί ένα βιβλίο αν υπάρχει στο Library Genesis. Η δική μου συνεισφορά στον τρόπο που έχει γίνει αυτή εδώ η κατασκευή, που προφανώς είναι μια αντιγραφή μιας άλλης προσπάθειας που έχει γίνει στο εξωτερικό, είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιεί το Canon Hack Development Kit που έχουν φτιάξει κάτι τσαρκάλια, που είναι μια χακεριά που μπορείς να ενεργοποιήσεις την κάμερα και να κάνει το zoom, να του δίνεις 5V για να τραβάει φωτογραφία και να έχεις παράλληλα και live view, και είναι με αυτό εδώ το σύστημα το οποίο κουμπώνει στην υποδοχή της κάμερας και μπορείς να έχεις USB και live view ταυτόχρονα. Δηλαδή χρησιμοποιείς δύο διαπαφές πάνω που είναι για το USB και δύο διαπαφές κάτω που είναι για το live view. Και έτσι έχεις ένα σύστημα το οποίο ενεργοποιείς δεν ξέρω αν θα φανεί, κάνει το zoom από την προηγούμενη συνεδρία, πατάς ένα κουμπί και του δίνεις 5V και τραβάει φωτογραφία ταυτόχρονα μαζί με το άλλο. Δεν ξέρω γιατί γίνεται ακριβώς αυτό, αλλά συμβαίνει και λειτουργεί. Και άλλο, εδώ πέρα μπορεί να κρεμάσει κάποιος ένα κινητό να δει ταινίες. Προσωπικά ακούω θεατρικά διαλέξεις, παρακολουθώ σεμινάρια όταν μπαίνω σε μια δικασία να φωτογραφίσω. Και όποιος ασχοληθεί λίγο πολύ να ξέρει ότι έχει πολλούς καημούς, πολλά εμπόδια, αλλά έχει και πολλές ανακαλύψεις, μικροανακαλύψεις, πολλή δημιουργία και αρκετή χαρά όταν γεύεσαι τα αποτελέσματα στο καρπό σου, που είναι βιβλία τα οποία έχεις ψηφιοποιήσει, και αν τα έχεις βρει διαμοιρασμένα τότε απλά γλιτώνεις κόπο. Αυτά, καλή συνέχεια και καλή δύναμη σου όταν κάτσεις και ασχοληθεί με αυτό το πράγμα.